Ένας από τους 13 δείχτες εργασιακής δέσμευσης είναι η αναγνώριση. Κατά πόσο αναγνωρίζουμε τους εργαζομένους μας, κατά πόσο περνάμε λίγο χρόνο μέσα στην καθημερινότητα να τους δείξουμε πόσο ευγνώμονες είμαστε για το έργο τους ή να αναγνωρίσουμε κάτι που κατάφεραν και το έκαναν πολύ καλά. Ένας εύκολος τρόπος για να το θυμόσαστε αυτό, γιατί υπάρχει ένα σύστημα που είναι πιο αποτελεσματικό να περάσει έτσι και στο υποσυνείδητό τους και να αισθανθούν την αυθεντικότητα της αναγνώρισης, είναι το FBI. Αυτό είναι πολύ εύκολο να το θυμόσαστε. Το F είναι feelings, το B είναι behaviors και το I είναι impact. Με άλλα λόγια, ένας τρόπος, μια φόρμα που μπορείτε να θυμόσαστε για να έχει περισσότερη επιρροή πάνω τους, είναι να τους πείτε πώς αισθάνεστε, πώς σας έκανε να αισθανθείτε αυτή η εργασία τους, η πράξη τους, ποια ακριβώς ήταν η συμπεριφορά που έκανε τη διαφορά και ποιο ήταν το αποτέλεσμα στην επίτευξη του στόχου σας, της ομάδας ή του οργανισμού, της εταιρείας ευρύτερα.